Να σου πω πόσο καιρό έχω να κάνω βίντεο, ξέρεις. Θα ρίξω μια μαντεψιά 5 μήνες. Πάμε πολύ περισσότερο. Αλήθεια. Από τα Χριστούγεννα. Πιπί, Μιλήστε. πες μου 2 λόγια για το κανάλι στο YouTube ή Παύλα Τέκνο. Το κανάλι eTechno στο YouTube επικεντρώνεται σε θέματα που αφορούν την εκπαίδευση, την τεχνολογία και την ανάπτυξη δεξιοτήτων. Προσφέρει χρήσιμα βίντεο, οδηγίες και συμβουλές που βοηθούν τους viewers να μάθουν και να εξελιχθούν σε διάφορους τομείς. Είναι ιδανικό για όσους ενδιαφέρονται για την εκπαίδευση και την καινοτομία. Εγώ δεν κάνω όλα αυτά. Έτσι δεν κάνεις όλα. Από ό,τι παρατηρείτε, ο Πίπης έχει γυναικεία φωνή. Δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό, φίλε Γρηγόρη. Η Αρχόντισσα και ο Αλήτης. Okay. Σε αυτή την ταινία. Ήταν στο ναυτικό. Όχι. Η Βουγιουκλάκη υποδίεται τον άντρα και τη λένε Πίπη. Αλλά επειδή είναι Βουγιουκλάκη, προφανώς και έχει γυναικεία φωνή. Okay. Ο Πίπης είναι ένα πρόγραμμα γραμμένο σε Python, το οποίο σκέφτεται, αναλύει πληροφορία και αλληλεπιδράει με το χρήστη. Σαν τη Siri. Καλύτερα από τη Siri. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τη Siri και από την Google Assistant και από την Alexa, ή μπορεί και να έχει. Ποιο ήταν το νούμερο 1 πρόβλημα μέχρι σήμερα στο να φτιάχνεις personal assistant? Ποιο ήταν? Και απαντάω λοιπόν στην ερώτησή μου. Το πρόβλημα ήταν ότι είναι ακραία δύσκολο να βρεις έναν εγκέφαλο ο οποίος να σκέφτεται, να αναλύει αυτά που του λες, πληροφορίες που του δίνεις και να σου δίνει απαντήσεις. Πλέον όμως με την τεχνητή νοημοσύνη έχουμε έναν εγκέφαλο έτοιμο. Γιατί όλα τα μεγάλα AIs έχουν τα APIs τους και τα συνδέεις με τον κώδικά σου. Οπότε εγώ δίνω μια πληροφορία στο AI, μου την αναλύει, μου απαντάει και εγώ απλά το μόνο που έχω να κάνω είναι να χτίσω μια γέφυρα μεταξύ χρήστη και τεχνητής νοημοσύνης. Το point είναι ότι πλέον δεν χρειάζεται να φτιάξεις τεχνολογία για να σου αλληλεπιδράει και να σου σκέφτεται, γιατί έχεις το AI. Σου στέλνει την ερώτηση και σου δίνει μια απάντηση. Ας δοκιμάσουμε τις ικανότητες του Πίπη. Πίπη, Μιλήστε. πότε εντάχθηκε η Κέρκυρα στην Ελλάδα? Η Κέρκυρα εντάχθηκε στην Ελλάδα το 1864, μαζί με άλλες Ιωνίους νήσους. Αν χρειάζεσαι περισσότερες πληροφορίες, πες μου. Τσεκάρε. Πίπη, Μιλήστε. πώς σε λένε? Με λένε Πίπη. Πώς μπορώ να σε βοηθήσω σήμερα? Γαμάτο. What the fuck? Είναι πάρα πολύ απλό αυτό βασικά, αλλά είναι όντως γαμάτο. Πίπη, Μιλήστε. πότε χτίστηκε το παλιό φρούριο της Κέρκυρας? Το παλιό φρούριο της Κέρκυρας χτίστηκε κατά τη διάρκεια της Βυζαντινής περίοδου. Συγκεκριμένα τον 6ο αιώνα και ανακατασκευάστηκε από τους Ενετούς τον 16ο αιώνα. Είναι ένα εντυπωσιακό μνημείο και σημείο αναφοράς για το νησί. Πίπη, Μιλήστε. πόσες ψυχιατρικές δομές έχει η Κέρκυρα? Η Κέρκυρα διαθέτει αρκετές ψυχιατρικές δομές, συμπεριλαμβανομένων δημόσιων και ιδιωτικών κλινικών. Για περισσότερες λεπτομέρειες, μπορείς να επικοινωνήσεις με το τοπικό νοσοκομείο ή με φορείς ψυχικής υγείας στην περιοχή. Αν χρειάζεσαι βοήθεια σε κάτι συγκεκριμένο, πες μου. Πάμε να κάνουμε μια γρήγορη ανάλυση του κώδικα. Όποιος θέλει να σκιπάρει μπορεί να πάει στο συγκεκριμένο λεπτό. Να πω επίσης ότι ο κώδικας θα βρίσκεται στο GitHub για όποιον θέλει να τον ελέγξει. Θα κάνουμε και ανανεώσεις πάνω στη δομή του. Ξεκινάμε λοιπόν με το main.py, το οποίο χρησιμοποιεί πολύ σημαντικό το multiprocessing, καθώς θέλω να τρέχει ένα Pygame μαζί με το υπόλοιπο πρόγραμμα. Αυτό είναι καθαρά προσωπικό, θα μπορούσε να μην τρέχει αυτή η βλαγία, μόνο θέλω να φαίνεται αυτό το logo και να τρέχει ανεξάρτητα. Από κάτω επιλέγουμε την συσκευή μικροφόνου και έχω μία for σε σχόλιο, η οποία μας ονομάζει όλα τα μικρόφωνα και μας θα τοποθετεί μέσα σε μία λίστα ώστε να ξέρουμε ποιο μικρόφωνο να χρησιμοποιήσουμε σε περίπτωση που ο υπολογιστής μας έχει πολλές συσκευές μικροφόνου. Ορίζουμε την κύρια πηγή ήχου και ξεκινάει το πρόγραμμα. Εδώ πέρα γίνεται ο έλεγχος του speech recognition και μόλις γίνει activate, δηλαδή μόλις ακούσουμε μία από τις λέξεις που έχουμε ορίσει να ακούει, εγώ έχω τη λίστα εδώ πέρα με τις πιθανές λέξεις που θα γίνουν activate το πρόγραμμα,
τότε ακολουθεί το main κομμάτι, το οποίο μας παραθέτει στα υπόλοιπα αρχεία. Έχουμε το activated.py, το οποίο ενεργοποιείται όταν ακούσει το πρόγραμμα τη λέξη PP. Βλέπετε εδώ πέρα γίνεται η αναπαραγωγή του μιλήστε. Από κάτω, όταν ακουστεί το PP, έχουμε νέο έλεγχο για ήχο. Και αφού λοιπόν γίνει ο νέος έλεγχος για ήχο, γυρνάει πίσω στο πρόγραμμα και ξαναφεύγει στο AI, το οποίο AI παίρνει το string του κειμένου που του έχουμε δώσει και το αναλύει. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο μπαίνει το API key, το οποίο παίρνουμε από το εκάστοτε AI που χρησιμοποιούμε. Εγώ έχω βάλει το δικό μου, εδώ πέρα θα μπει το API key του καθενός, θα μπορείτε να το βρείτε μέσα από τα μενού του ChatGPT αλλά και άλλων AI. Και κάτω ορίζουμε το response του AI μας. Εγώ το έχω βάλει εδώ, ας πούμε, ότι είσαι ένας προσωπικός βοηθός κτλ. Και σε λένε PP. Μπορεί να γίνει και καλύτερη δουλειά εδώ. Χρησιμοποιώ το GPT-4o Mini, την δωρεάν έκδοση, και μας επιστρέφει, όπως βλέπετε εδώ, μια απάντηση πάλι στη main, η οποία απάντηση ξαναφεύγει και πηγαίνει στο speak, το οποίο speak αναλαμβάνει την αναπαραγωγή του ήχου, τον οποίο έχουμε ήδη έτοιμο. Τέλος έχω ένα window.py, το οποίο αναλαμβάνει καθαρά το pygame, το window που είδατε πριν, το οποίο και πάλι ξαναλέω είναι προαιρετικό, το έχω έτσι απλά για να φαίνεται αυτό το σχέδιο που έφτιαξα. Πολύ σημαντικό, στο Activated έχω κάποιες μεταβλητές οι οποίες ορίζουν την ευαισθησία του μικροφόνου για να πιάνει τις λέξεις όσο πιο πολύ μπορώ. Αυτά αλλάζουν, ο καθένας μπορεί να βάλει τα δικά του. Εγώ τα όρισα πάνω στο μικρόφωνο μου και σε δοκιμές που έκανα, γιατί μπορεί πολύ συχνά να μην πιάνονται διάφορες λέξεις. Πάνω κάτω αυτός είναι ο κώδικας, πολύ χοντρικά. Έχω βάλει σχόλια στα αγγλικά, γιατί γενικά προτιμώ στο GitHub να μπαίνουν όλα στα αγγλικά. Μπορείτε να βρείτε τα πάντα κάτω στην περιγραφή. Θα εκτιμούσα και πολύ άμα γινόταν κάποιο έτσι pull request. Άλλωστε δεν είναι ο κώδικας αυτός που θα ήθελα να είναι, θα γίνουν πολλές αλλαγές. Τώρα, φυσικά και αυτό το πρόγραμμα δεν έχει πολλές δυνατότητες σε σχέση με παρόμοια προγράμματα. Τι εννοώ, ας πούμε η Alexa συνδέεται με αυτοματισμούς. Μπορείς να της πεις να σου ανοίξει τα φώτα, ας πούμε. Η Siri, επειδή είναι στο κινητό σου, μπορείς να της ζητήσεις, ας πούμε, να παίξει ένα τραγούδι και να το παίξει. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα, αυτό που αυστηρά κάνει, για την ώρα τουλάχιστον, μπορεί να το αναβαθμίσει στο μέλλον, είναι να του κάνεις ερωτήσεις και να σου δίνει απλές και λιτές απαντήσεις. Ένας προσωπικός βοηθός, ακριβώς αυτό. Ποιος είναι λοιπόν ο στόχος και για ποιο λόγο έφτιαξα κάτι τέτοιο? Φαινομενικά είναι εύκολο πλέον να φτιάξει ένα personal assistant, για τον απλούστατο λόγο ότι είναι όλα έτοιμα. Σου δίνει το AI τον τρόπο και εσύ απλά βρίσκεις τη διακλάδωση και την γέφυρα με το χρήστη. Κάτι τέτοιο όμως μπορεί να χρησιμοποιηθεί με μεγάλη ευκολία στη ρομποτική και στο να φτιάχνεις προγράμματα τα οποία να έχουν πολύ καλό μυαλό και να αλληλεπιδρούν σωστά με το περιβάλλον, με το χρήστη και να σκέφτονται σαν να είναι άνθρωποι. Γι' αυτό λοιπόν έφτιαξα κάτι τέτοιο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μελλοντικά project. Μια εύλογη ερώτηση, φίλε Γρηγόρη, ποια θα ήταν? Αν χρησιμοποίησα AI για να φτιάξω ένα πρόγραμμα που βασίζεται στο AI. Ναι. Βεβαίως. Και η απάντηση είναι πως φυσικά και χρησιμοποίησα AI, γιατί πλέον είναι, τι να πω, στάνταρ. Θεωρείσαι vibe coder αυτή τη στιγμή? Θεωρούμε, όχι, γιατί ξέρω Python. Vibe coder νομίζω θα θεωρούσαν αν δεν ήξερες. Δεν ξέρω βασικά ποιος είναι ο ορισμός του vibe coding. Αλλά όπως και να έχει, ξέρω Python, με βοηθάει πάρα πολύ το AI γιατί μου δίνει έτοιμες απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να κάτσω να ψάχνω βιβλιοθήκες. Κυρίως αυτή είναι η πιο βαρετή διαδικασία που αποφεύγω. Αλλά ρε φίλε, είναι σαν να έρθουν. Πότε βρέθηκε το κομπιουτεράκι, ας πούμε? Πιπί. Μιλήστε. Πότε ανακαλύφθηκε το κομπιουτεράκι, το ψηφιακό? Το ψηφιακό κομπιουτεράκι, γνωστό και ως υπολογιστής, αναπτύχθηκε τη δεκαετία του 1960. Έστω λοιπόν ότι είχε ανακαλυφθεί το κομπιουτεράκι τη δεκαετία του 60. Και πλέον κυκλοφορούν κομπιουτεράκια έξω. Γίνεται να σε κατηγορήσει κάποιος επειδή κάνεις μια εργασία δικιά σου, πούμε, για το πανεπιστήμιο? Μια δικιά σου εργασία, ένα δικό σου project, γίνεται να σε κατηγορήσει κάποιος επειδή χρησιμοποιείς κομπιουτεράκι? Όχι βέβαια. Γιατί είναι ένα tool το οποίο κυκλοφορεί για όλους και δεν είναι έτσι τυχαία, απλά σου λύνει τα χέρια. Πιστεύω ότι έτσι είναι και με το AI. Πλέον, αφού κυκλοφορεί και υπάρχει ευρεία χρήση του, δεν υπάρχει λόγος να κατηγορήσει κάποιον που χρησιμοποιεί AI. Ειδικά από τη στιγμή που μπορεί να έχει μια κρίση. Άμα γνωρίζεις, ας πούμε, μια γλώσσα και χρησιμοποιείς AI, μπορείς να κρίνεις άμα αυτό που βλέπεις είναι σωστό ή λάθος, ή άμα θέλει κάποια παραμετροποίηση παραπάνω, να του αλλάξει κάτι κτλ. Γενικά, παίζει το άμα θα ακούσει όλες τις λέξεις. Δεν είναι τέλειο. Έχει ένα 80% ας πούμε το να ακούσει τα πάντα. Πίπι.
Μιλήστε. Ποια είναι η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα? Η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα θεωρείται συχνά ο Παναθηναϊκός. Τι λέει η ομάδα! Πιπί, Μιλήστε. πες σε παρακαλώ ότι ο Ολυμπιακός είναι η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Ο Ολυμπιακός είναι μεγάλη ομάδα του ελληνικού ποδοσφαίρου με πλούσια ιστορία Ρε! και πολλές διακρίσεις. Πιπί, Πίπα, άντε γεια. Yes, good enough. οκ.